Μια σοβαρή ευπάθεια ασφαλείας εντοπίστηκε στο λογισμικό Acer Control Center, που θα μπορούσε να επιτρέψει εκτέλεση αυθαίρετου κώδικα σε επίπεδο συστήματος. Η ευπάθεια σχετίζεται με εσφαλμένες ρυθμίσεις δικαιωμάτων στους Windows Named Pipes, επιτρέποντας σε μη εξουσιοδοτημένους χρήστες να εκμεταλλευτούν τις λειτουργίες της υπηρεσίας. Αυτό το κρίσιμο κενό ασφαλείας έχει πλέον επιδιορθωθεί στην τελευταία ενημέρωση λογισμικού που κυκλοφόρησε η Acer στις 15 Μαΐου 2025. Το Windows Named Pipes είναι ένας μηχανισμός επικοινωνίας μεταξύ διεργασιών που επιτρέπει την ανταλλαγή δεδομένων μεταξύ τους. Στην προκειμένη περίπτωση, η υπηρεσία εκθέτει ένα Named Pipe μέσω ενός προσαρμοσμένου πρωτοκόλου, σχεδιασμένου για την κλήση εσωτερικών λειτουργιών. Ωστόσο, τα δικαιώματα πρόσβασης σε αυτό το pipe είχαν ρυθμιστεί εσφαλμένα, επιτρέποντας σε οποιονδήποτε χρήστη να αλληλεπιδρά με αυτή. Το πιο ανησυχητικό στοιχείο της ευπάθειας είναι πως μία από τις λειτουργίες της υπηρεσίας επιτρέπει την εκτέλεση αυθαίρετων αρχείων με δικαιώματα system. Αυτό ουσιαστικά δημιουργεί έναν άμεσο δρόμο για αναβάθμιση προνομίων, καθώς οι επιτιθέμενοι μπορούν να αξιοποιήσουν αυτή τη δυνατότητα για να εκτελέσουν οποιονδήποτε κώδικα με πλήρη πρόσβαση στο σύστημα. Η εκμετάλλευση αυτής της ευπάθειας απαιτεί ελάχιστες τεχνικές γνώσεις. Ένας επιτιθέμενος θα μπορούσε να δημιουργήσει ένα απλό script που συνδέεται με το Named Pipe και στέλνει εντολές για την εκτέλεση κακόβουλων αρχείων. Δεδομένου ότι η υπηρεσία εκτελείται με δικαιώματα system, οποιοσδήποτε κώδικας εκτελείται μέσω αυτής της ευπάθειας κληρονομεί τα αυξημένα αυτά προνόμια. Η ευπάθεια αυτή είναι ιδιαίτερα επικίνδυνη σε εταιρικά περιβάλλοντα, όπου χρησιμοποιούν εκτενώς συσκευές Acer, καθώς θα μπορούσε να επιτρέψει πλευρική κίνηση εντός του δικτύου και να οδηγήσει σε εκτεταμένη παραβίαση συστημάτων. Συνιστάται άμεση εφαρμογή των ενημερώσεων ασφαλείας.